Να πω ότι είναι πρόεδρος της ΓΕΣΕΔΕ, Γενική Συνομοσπονδία Ελλάδας. Για να το πούμε όλο, είναι η Γενική Συνομοσπονδία Επαγγελματιών, Βιοτεχνών και Εμπόρων Ελλάδας. 100 χρόνια λειτουργίας, 1919-2019, ήδη μπήκαμε, μάλλον ενηλικιωθήκαμε. Λοιπόν, ξεκινάμε ένα δεύτερο αιώνα και το ξεκινάμε σε μία καμπή ιστορική για τη χώρα, εννοώντας ότι η χώρα εδώ και ένα χρόνο έχει βγει από, τυπικά από τα μνημόνια. Όλα δείχνουν ότι υπάρχει προοπτική για τον τόπο, υπάρχουν επαγγελματίες που μπορούν να πάνε μπροστά τον τόπο και να με συγχωρέσει ο φίλος ο Κώστας Ζαχαριάδης, ο κλάδος ο συγκεκριμένος δεν είναι υποστηριστικός του δημόσιου συστήματος εκπαίδευσης, είναι ουσιαστικά το σύστημα εκπαίδευσης. Ξενόγλωσσης εκπαίδευσης, για να είμαστε ξεκάθαροι. Μακάρι το δημόσιο να φτάσει στο ίδιο επίπεδο με τα κέντρα ξενογλωσσών. Λοιπόν, ξέρω πολύ καλά τον κύριο Ζαχαριάδη και ξέρω ότι έχει στηρίξει όχι μόνο το συγκεκριμένο κλάδο, πάρα πολλούς κλάδους, όπως και η Ζωή Ράπτη. Αλλά εγώ προέρχομαι από τον ιδιωτικό τομέα. Υπάρχουν τομείς της οικονομίας που θα πρέπει το δημόσιο να έχει καθοριστικό ρόλο. Η εκπαίδευση πανευρωπαϊκά και παγκόσμια έχει και δημόσιο χαρακτήρα και ιδιωτικό χαρακτήρα και αυτό δεν μπορεί να ανατρέψει κανείς. Έλεγα λοιπόν ότι είμαστε σε μία κρίσιμη στιγμή. Σήμερα το Ινστιτούτο Μικρών Επιχειρήσεων της Γενικής Συνομοσπονδίας έδωσε στη δημοσιότητα την εξαμηνία έρευνα για το οικονομικό κλίμα για τις μικρομεσαίες, μικρές και πολύ μικρές επιχειρήσεις και αντιλαμβανόμαστε ποιοι είμαστε. Είμαστε το 99,6% της επιχειρηματικότητας στη χώρα. Μικρομεσαία, μικρή και πολύ μικρή. Ο μεγαλύτερος, ισχυρότερος κλάδος της οικονομίας. Απασχολούμε περισσότερους από 2 εκατομμύρια εργαζόμενους. Το 87% της απασχόλησης στην Ελλάδα το έχουμε εμείς και πρέπει τα πολιτικά κόμματα, και αυτό πάει τώρα στη ζωή που είναι στην κυβερνητική πλευρά, πρέπει να μας αντιμετωπίζουν όχι ως τη ραχοκοκαλιά της οικονομίας, ως την ψυχή και την καρδιά της οικονομίας. Αυτή η αντιμετώπιση ανήκει σε αυτούς τους συναδέλφους που καθημερινά δίνουν το αίμα τους, όχι τον υδρότα τους, τον κόπο τους και τον υδρότα τους και τη γνώση τους και τη μεταβιβάζουν στην επόμενη γενιά. Μια γενιά που ελπίζει να πάμε εμείς που τη φέραμε αυτή τη χώρα εδώ που τη φέραμε, να την πάμε επιτέλους μπροστά. Γιατί και θα την πάμε μπροστά αν το πολιτικό σύστημα μπορέσει να μας λύσει 3 μεγάλα διαστατικά προβλήματα. Αυτά που βγαίνουν από την έρευνα. Δεν θα σας δώσω αριθμούς, θα τα δείτε και στα δελτία ειδήσεων, θα τα δείτε και στον τύπο, ηλεκτρονικό και έντυπο. Υπερφορολόγηση και νοικοκυριών και επιχειρήσεων. Υπερχρέωση. Εξαιρετική ρύθμιση που έφερε η προηγούμενη κυβέρνηση για την ρύθμιση των χρεών προς το δημόσιο και τα ασφαλιστικά ταμεία, τη βελτίωσε ακόμα καλύτερα η σημερινή κυβέρνηση. Εδώ το μήνυμα είναι προς εμάς. Είναι ευκαιρία να λύσουμε το πρόβλημα της υπερχρέωσης προς το δημόσιο και τα ασφαλιστικά ταμεία μέσα από τις 120 δόσεις. Ιδιαίτερα προς τον ασφαλιστικό μας φορέα, που εκεί έχουμε απομείωση κατά 85% του κεφαλαίου, το προσαυξήσεων, συγγνώμη, και με επαναυπολογισμό του κεφαλαίου από το 2002 μέχρι 31/12 του 2016, αυτό δίνει τη δυνατότητα σε ένα μεγάλο ποσοστό δικό μας επαγγελματιών, βιοτεχνών και εμπόρων που ήταν εκτός ασφαλιστικού συστήματος, 300.000 συναδέλφες και συνάδελφοι να ξαναενταχθούν στο ασφαλιστικό σύστημα. Το δεύτερο είναι ένα θέμα που έχουμε αφήσει ακόμα στον αέρα και εδώ είναι μια πρόταση για άλλη μια φορά δημόσια προς την κυβέρνηση και τα πολιτικά κόμματα. Καταθέστε μαζί ένα σχέδιο νόμου και δώστε προτεραιότητα δικαίωμα προτίμησης στους Έλληνες δανειολήπτες για να μην πάνε τα σπίτια και οι επιχειρήσεις στα ξένα μέσω των ξένων φανς σε άλλους. Είναι καθοριστικό για την κοινωνική συνοχή και για την ίδια την οικονομία της χώρας. Και το τρίτο πρόβλημα που πρέπει να λύσουμε είναι η χρηματοδότηση των επιχειρήσεων. Ιδιαίτερα των μικρών και πολύ μικρών επιχειρήσεων που διαχρονικά
και προκρίσεις, αλλά ιδιαίτερα μες στην κρίση, ήταν οι τράπεζες κλειστές για μας. Και θέλουμε χρηματοδοτικά εργαλεία για μικρές επιχειρήσεις και μικρομεσαίες επιχειρήσεις, ευέλικτα, όχι με τα τραπεζικά δεδομένα. Ξέρετε, το πακέτο Juncker είναι τεράστιο. Έχει δύο προαπαιτούμενα. Ισολογισμό. Το 90% των επιχειρήσεων στην Ελλάδα είναι μέχρι όμικρον έψιλον, έψιλον, έψιλον. Ατομικές και προσωπικές εταιρείες. Άρα δεν υπάρχουν ισολογισμοί. Έξω από το πακέτο Juncker. Γιατί ακούμε πολλά. Το δεύτερο που για να μπει στο πακέτο Juncker θέλεις εγγυήσεις. Collateral. Το ξέρετε καλύτερα με ένα στα αγγλικά. Λοιπόν, ποιος. Εάν είχα 100.000, 50.000, 20.000, δεν θα πήγαινε στην τράπεζα να ζητήσω δάνειο. Ενίσχυση, να μπω σε ένα ΕΣΠΑ. Άρα θέλουμε χρηματοδοτικά εργαλεία προσαρμοσμένα στις ιδιαιτερότητες της ελληνικής και τη δομή της ελληνικής επιχειρηματικότητας. Και είμαι βέβαιος ότι μπορούμε να πάμε μπροστά αν έχουμε διοικήσεις όπως αυτή που έχετε εσείς με τον Γιώργο τον Ζικόπουλο και τους συνεργάτες του, που νομίζω ότι το χειροκρότημά σας, το χαμόγελό σας και η συμμετοχή σας δηλώνουν ότι είστε δίπλα στον κλάδο, δίπλα στη διοίκηση και μπορείτε να πάτε μπροστά. Έχετε δίπλα σας στη ΓΕΣΕΒΕ. Εάν χρειάζεστε και στα ευρωπαϊκά όργανα ενίσχυση, η ΓΕΣΕΒΕ συμμετέχει και έχει την αντιπροεδρία της Πανευρωπαϊκής Συνομοσπονδίας, της SMEs United, και έχουμε και από εκεί βήμα. Έχουμε εκπρόσωπο στην Ευρωπαϊκή Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή, που μπορούμε να μεταφέρουμε προβλήματα κλαδικά και στην Ευρωπαϊκή Οικονομική Επιτροπή και μέσω αυτή στο Ευρωκοινοβούλιο. Και πιστεύουμε ότι σε μια αγαστή συνεργασία, γιατί σε αυτή την προσπάθεια δεν περισσεύει κανείς και έχω την εντύπωση ότι είναι η τελευταία μας ευκαιρία. Και λέω ότι είναι η τελευταία μας ευκαιρία, διότι έχει γίνει μια τεράστια προσπάθεια τα τελευταία χρόνια και μέσα από τις έρευνες της ΓΕΣΕΒΕ φαινόταν η σταθεροποίηση και η μικρή ανάπτυξη που ερχότανε. Η τελευταία έρευνα που δώσαμε σήμερα στη δημοσιότητα Ιουλίου του 19 δείχνει ότι αυτό που ζητάμε, αυτό που θέλουμε, αυτό που ελπίζουμε οι επαγγελματίες έμποροι και οι βιοτέχνες είναι, δηλαδή, οι προσδοκίες μας από την, και λόγω της πολιτικής αλλαγής είναι μεγάλες. Και αυτό όμως είναι κάτι για το οποίο θα κριθεί η σημερινή κυβέρνηση. Έχουμε προσδοκίες, περιμένουμε τον Πρωθυπουργό στη Θεσσαλονίκη να ανακοινώσει μέτρα ελάφρυνσης της επιχειρηματικής κοινότητας, να δει το μη μισθολογικό κόστος των επιχειρήσεων, που αυτό που λέμε φορολογική σφήνα και ξεπερνάει το 40% του μισθολογικού κόστους, που σημαίνει ότι μια οποιαδήποτε απομείωση αυτού του μη μισθολογικού κόστους θα δώσει διαθέσιμο εισόδημα και στους μισθωτούς και θα δώσει δυνατότητα εισρώων προς τα κρατικά ταμεία μέσα από το ΦΠΑ και τις ασφαλιστικές εισφορές. Λοιπόν, μη σας κουράζω, γιατί με κοιτάει άγρια ο πρόεδρος μου, γιατί είμαι και εγώ, έχω και εγώ πρόεδρο, μην νομίζετε ο πρόεδρος για ΣΕΒΕΝΕΗ. Η πρόεδρο έχει τον πρόεδρο του επαγγελματικού επιμελητηρίου και έχω και αντιπρόεδρο, ξέρετε, από κάτω εκεί με έχουν. Έχω το Ζικόπουλο πάνω, μετά έχω το Χατζηδοσίου. Ο Χατζηδοσίου φεύγει, πετάει για υπηρεσιακούς λόγους υπερατλαντικό ταξίδι για να φέρει νέες επενδύσεις στη χώρα και θα τις φέρει. Λοιπόν, να είστε καλά, καλή επιτυχία στις εργασίες σας.